Αρκετά πια με αυτές τις ανοησίες. Το κουνέλι θα είναι το πρώτο που θα σκοτώσω τώρα αμέσως. Τι είναι πάλι? Το τρομοπαίξιμο της αγάπης κάτω από ένα κύμα ζεστασιάς. Τώρα λοιπόν, φτωχέ περιπλανόμενε, άκουσε την καρδιά της. Αντίο. Ποιος είναι αυτός? Ασκοφόρηση, μου έσωσες τη ζωή και πάλι. Όχι ακριβώς. Απλά δεν εγκρίνω το βρώμικο τρόπο τους. Ανακατεύουν αυτούς που δεν έχουν καμιά σχέση με τον αγώνα. Θα σταματήσουν τη βία οι δαίμονες που δεν είναι απαραίτητη και μετά θα σου πάρω το κρίσταλο. Όχι. Εντύμιον, πάψε να ανακατεύεσαι. Αν δεν υπακούσετε ότι θα σε σκοτώσουμε. Νομίζετε ότι μπορείτε να με νικήσετε? Σταμάτα να τους προκαλείς, θα σου επιτεθούν. Ενδιαφέρον. Πάρε και μια γεύση από την τεχνική που έχουμε. Κλωτσιά με διπλή περιστροφή. Πίδα! Γαλουματινάς. Πώς τολμάς! Πάλι. Πίδα ψηλά! Αν μπορούσα θα το έκανα. Πέφανε! Ας κάνω τότε και μια περιστροφή. Τα κατάφερα. Πήδηξα και μόνη μου. Είναι πολύ σπουδαία. Ωραίο άλμα, Sailor Moon! Ευχαριστώ, θαυμάσια. Πουλάνε γλυκά με 80% έκπτωση. Πρέπει να πάω να αγοράσω μερικά. Αχ, ναι, βέβαια, πάω αμέσως. Να προσέχεις γιατί με τα γλυκά θα παχύνεις και θα γίνεις άσχημη. Από την ξέρω εγώ αυτή τη φωνή. Γεια σου, κούκλα μου. Πάλι εσύ μπροστά μου. Γιατί με ενοχλείς συνέχεια. Μου λες, σε παρακαλώ. Εγώ σκέφτηκα ότι θα ήταν τρομερό να βλέπω ένα τεράστιο πρόσωπο πάνω σε ένα τεράστιο σώμα. Να μη σε ενδιαφέρει. Εντάξει, αλλά έτσι είναι. Πώς τολμά. Είναι πολύ ωραία με τα γλυκά. Είναι πολύ νόστιμα. Δεν πειράζει καθόλου αν παχύνω. Είμαι νέα ακόμα και θα τα πάρω σε ύψος. Γεια, τι κάνεις? Μπαμπα. Τι βλέπω, η μικρή μας χοντρούλα το έριξε στο φαΐ. Εσύ να κοιτάς τη δουλειά σου, έτσι δεν σου πέφτει λόγος εσένα. Μην τρως πολύ γιατί θα γίνει σαν μπαλόνι, να το ξέρεις αυτό. Κόψε λοιπόν. Το πιάσα. Ευχαριστώ. Αν φας ένα λιγότερο, τότε σίγουρα θα πάρεις λιγότερο βάρος.